Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Brawl Stars με τον Δημήτρη. Παίζει από το account της αδελφής μου. Γεια σας παιδιά, είμαι ο Demos 07 Games, θα δείτε και το κανάλι μου στη περιγραφή. Και εγώ YouTuber, γενικά είμαστε κολλητοί με το Γιάννη σε Ουρουλού Game. Και Γιάννη, αν θες πήγαινε στα friends και δείξεις το account μου. Έχω διάφορα accounts, θα σας δείξω το πιο σημαντικό. Αυτό, έχω και 27 rank το Mortis, δεν μπορείς να πεις ότι είναι και ένα κατά account, απλά δεν έχω βάλει λεφτά. Είναι λίγο τιμίο. Το ξέρουν, το έχω πει που έχω πάρει μία pass. Ναι, εσύ έχεις βάλει, αλλά εντάξει, άλλο είχα πάρει αυτή την pass. Βλέπετε το event, προ είναι full. Με τι να πω. Είναι τρυπαλός, ξέρω εγώ. Σκεφτόμουν, αν όχι με Colt Piper. Θέλω να της πάρω και το άλλο Gold Gadget και σε αυτή τη σεζόν θα την πάρω 11 level και θα πάρω και το Hyper Charge. Ναι, εγώ το έχω πάρει ήδη. Έχω κι άλλο ένα account που έχει το όνομα της αδερφής μου. Έχω Jester από εκεί, έχω Hyper Charge, το Dynamite με 25 rank και τον Edgar με 25 rank και Hyper Charge. Αλλά και από το δικό μου account το κανονικό έχω του Buzz το Hyper Charge και του Spike. Τώρα δεν θυμάμαι, θα πάρω και του Mortis. Νομίζω, δεν ξέρω, ελπίζω αυτά που παίρνεις για τους παίχτες να είναι να μπορείς να σπάσεις όλη την ώρα, γιατί κάποιες φορές αφήνει να σπάσεις τα block απλά όταν πυροβολάς, γιατί με την Piper είναι που κάνει damage, θα ρίχνει και αν είσαι πίσω από τα blocks έχεις πεθάνει. Αυτό είναι. Πάρτε ένα fake bro. Κάτσε το να πληθώσω εγώ. Bro, ο τρυπαλός bro. Γιάννη, για πόση ώρα έχεις πεθάνει και πρέπει να επιστρέψεις bro. Είχα δει, Δείτε κι άλλο. αν θέλετε να νικήσετε, είχα δει, καλά όλοι πρέπει να το έχει δει. Πάει ένας, πεθαίνει, ο άλλος πεθαίνει μετά από 5 seconds και μετά πάει και ο άλλος. Και έτσι ένας θα σκονάρει ένας μετά τον άλλον και έτσι θα καταφέρει. Είχα δει και με συγκεκριμένους δρόμους. Ο τρελός Ή όλα είναι. Ρενάτο, έλα εδώ. Πάει ο Ρενάτο, Γιάννη. Εσείς παιδιά δεν ξέρετε ποιος είναι ο Ρενάτο. Όχι, είναι ένας ουρουλού. Παίξε με το φίλο μου, μπρο. Έλα τον τάκ. Θέλετε να σκεφτείτε και στη μόνη βολή που θα έχει Σπάγαμε, μπρο. Είμαστε 1v1, ok. Εσείς έχετε πολλά, εγώ έχω λίγο πιο λίγα. Γαμώ τον Εντάρι, τώρα που να πεθάνει ο τύπος. Γιάννη, μην πεθάνεις και εσύ γιατί μετά τη γαμίσαμε. Έφυγε ένας. Τι στο διάολο. Έτσι έχετε. Πάμε ρε Γιάννη, πάμε ρε μπρο. Το gadget δεν δουλεύει. Πάμε ρε μπρο. Πάει. Εντάξει τώρα με ένα μη στην αφιλάσουμε μπρο. Τον έφαγε ο One. Βλέπεις. Πήγαινε να πεθάνεις στα σκονάρα και Γάμο το. πρέπει να είναι άλλο ένα account να αρχίζουμε να σπονάει την ίδια ώρα. Παίρνουμε και 100 contribution εγώ. Start drop εγώ. Super rare. Εντάξει, κλασικά μπρο. Να βάλω και το άλλο account και να προσπαθήσουμε να κάνουμε αυτό. Δες με ένα παίχτη με λίγα rank. Ακούς. Ναι. Καλά σίγουρα θα έχει άλλη φίλη μου, δεν ξέρει το κόλπο που παίζεις με αυτούς που έχεις λίγα rank. Για να μπορέσεις να έχεις πιο πολλά εκεί πέρα. Αυτό προσπαθώ να κάνω. Ένα like στο βίντεο σίγουρα. Ένα subscribe στο κανάλι και στο δικό μου το κανάλι Demos 07 Games λέγεται, βέβαια θα το έχουμε και στην περιγραφή. Αλλά σίγουρα θα κάνει την εγγραφή. Την εγγραφή. Τώρα δεν θα παίζεις από το account σου Γιάννη. Όχι, θα βάλω και το άλλο. Για να κάνουμε να προσπαθήσουμε. Κάνω leave και να παίξω μαζί σου. Αλλά μετά θέλω να παίξω με το δικό σου, να δοκιμάσω λίγο try με funk. Γιατί βγήκες.
Για να πω μας, γιατί ήταν το account σου ο αρχηγός. Και τα δύο θα παίξουμε. Πώς, ποιος θα το παίξει το άλλο? Θα παίζει και τα δύο. Θα δεις. Σαν ταλαιπωρία ρε. Όχι. Να προσπαθήσουμε να κάνουμε αυτό που σπονάρει ο ένας μετά τον άλλον. Έχεις καταλάβει τι εννοώ? Λίγο. Να πω την αλήθεια. Θα δεις. Μπες με ένα παίκτη που έχει 0 rank αν έχει, ενώ 1. Εγώ μόνο κλάντσι έχω. Εγώ δεν έχω, η Vivian έχει τον Μπες με τον Λαστρόπης, να έχει τον Ντίραλ. Μπες με αυτόν, εντάξει. Πάρε για να δοκιμάσω αυτό το κόλπο παιδιά που έχει, του λέει ο Γιάννης, δεν μου θα πάει καλά, δεν θα πάει. Ο Γιάννης είχε παλιό και άλλο κανάλι, εντάξει δεν πήγε καλά. Μπρο, καταλαβαίνεις τι είναι το ποτάκι, γιατί είχε το emote του Genji μπρο. Έναν περίεργο που φορούσε μια κορδέλα και... Πρέπει να κάνω κάτι, Μπρο, γιατί πρέπει να... είναι ποτάκι, αυτό είναι το καλό. Δεν θα βαράω, γιατί τώρα παίζω από 2 accounts. Έλα εδώ μπρο. Έλα εδώ στην άκρη που είμαι από τα 2 accounts. Το ποτάκι παίζει καλά μπρο. Έλα εδώ. Μπρο, γιατί είναι και έντυγμη μπρο. Εντάξει. Θα πεθάνω πρώτα εγώ. Αλήθεια. Αυτό. Γιάννη, όχι! Yes. Θα περιμένω λίγο. Βάλω μια καρδούλα κάτω εγώ. Όχι εσύ, όχι ακόμα. Λα. Πρέπει να έχει σκυλάρι. Λα. Τώρα εγώ θα... Χα. Αχά, μπίτι. Μπρο, μας βρίζει ο Ντάνι. Σατά το έκανα. Μας βρίζει ο Μπάνι, μας βρίζει μπίτι, μπρο. Έλα, φύγε. Είστε μπίτσις, μπρο. Γιάννη, είσαι μπίτς. Δίμελ. Το ποντάρι, μπρο. Πάω να πεθάνω. Πήγαινε, πέθανε. Ωραία. Πήγαινε. Τι ωραία. Καλό θάνατο. Θα σκάσει ο Nerf Poco, Γιάννη. Μπρο, τύπος... Σε πόση ώρα σπονάρει? Τύπος, σε 6 δευτερόλεπτα. Μπρο, είπε. Δεν την από εδώ. 2, 1. Για ένα second λάθος. Γιάννη, μπρο. Βγήκαμε δεύτερη. Πήγαινε πάλι. Πλέγε. Δεν το έκανα. Να τον προσπαθήσουμε άλλη μία. Ναι, κάτσε, έχουμε στα drop. Τι νόμιζες πως θα παίζουνε? Σούπερ, ωραία. Εμένα λίγο legendary στα drop και μου δίνει μια μαλακία gold gun στο bow, ενώ έχω κάνει στο bow. Εγώ Ένα θέλω άλλο account. και το άλλο χωρίς κάτι στη Viper. Τώρα θα μπούμε duo ή τερίο. Duo. Να βάλω ένα παίκτη που θα μπορούμε να παίξουμε. Θέλω να παίξω με αυτούς εδώ να τους πάρω 15 rank. Μόνο θα παίξω με την πίτης, εγώ και το... Κάτσε, εγώ θα παίξω... Στο level 2... Η Vivian τους πάει ρε μπρο, η αδερφή σου τους πάει 10 power. Πότε πήρε τον tag. Της αρέσει το είχε τύχει. Απ' τα boxes, ζεις τι είχατε απ' τα boxes, γράφτε στα σχόλια. Εγώ Jester. Τι λέω? Όχι από το 7, ναι. από το 1 του free. Εγώ τον Search και τον... Σου λέγεται Hank. Και ο Tis και Gay. Και η Charlie. Από account τώρα Και διάφορα. έτυχα και... λίγα skins. Mr. P έτυχες. Όχι, Από άλλο account. αυτό δεν θυμάμαι πως το είχα πάρει. Έτυχα και νομίζω μία ή δύο μορφές ή pins από το Έχουμε άλλο. και mythic, οπότε έχουμε δύσκολη δουλειά. Γελάει ο Τσέγκε. Λίγο αργεί να κόβει damage bro, έλα κόψε λίγο. Εσύ γίνεις στέλνεις Αν μπήκες με Search. Αφού τον έχει 15 rank. Bro, η Vivian, η αδερφή του, Δεν θα το καταλάβει σίγουρα. έχει το χειρότερο account bro. Τους πάει 10 power. Τους παίζει 10 rank και τους σταματάει. Παίζει με κάτι άκρητα, λέει αυτός είναι όμορφος. Τους αγοράζει ή κρατάει τζεμάκια, κρατάει μπλούς, θα πάρει τη μορφή και στο τέλος παίζει μια πίστη και τους σταματάει. Δεν ξέρω τι έχει στην άλλα να αυτή ρε φίλε, γράψτε μου κάτω στο σχόλιο αν έχετε κανένα τρελό φίλο. Έλα ράλι. Να φάει αυτός εδώ. Όχι. Σε ένα σέφαγε ο άλλος. Ο Λούρι.
και Λάρι. Όχι το ξέρετε πως είναι εδώ. Ξέρω εγώ, θυμούνται ρε Γιάννη. Είναι έχουνε. Κάτσε, ένα δευτερόλεπτα. Τι να Τώρα θα φύγεις μπρο, γιατί είσαι κότα. Γελάω αυτό το βλαμμένο μπρο και περιμένω να πεθάνουνε για να βγούμε δεύτεροι. σπατάλησα αυτό το καλό. Βάρασε μας. Είναι my own tutorial. Ramandela, Ramandela. Play. Κρύψου. Ο boss θα πεθάνει. Δεν ξέρω, μου έχει δώσει δύο μορφές στην B. Αυτή νομίζω κάνει πιο πολλά gems και αυτό φοράω αυτή και έχω το Είναι imo. 99. Μπρο, άρχισε να κάνω super booster. Δεν μας άρεσε το μπρο, δεν ήταν καλό. Θες να τα αλλάξουμε account Γιάννη? Όχι, μετά, σε λίγο. Θα μπω με... Θέλω πάει πέρα. Μπείτε παιδιά όλοι σε μια καλή κλαμπ και chat για να πάρετε το event. Σε αυτή ακόμα δεν μπορείτε να μπείτε, αλλά μπορεί κάπου να τους βγάλουμε αν είστε Αν αρκετοί δεν που είναι, θέλετε να αν μπείτε. είναι ανεργοί, θα τους κάνουμε bye bye. Γιατί δεν τους κάνουμε πράγμα. Έλα μπες μια ώρα. Yeah! Ωραίο πρώτο το εικόνα. Εγώ παιδιά γιατί είδα τον Patrick εκεί πέρα στο event στο βίντεο που έδειχνε που έκανε στο Brawl Stars. Να με κοιτάνε πάλι του Buzz. Γιατί είδα τον Patrick και λέω αν ο Patrick είναι Buzz Patrick θα έχει πάρει τον Buzz. Αλλά αφού εγώ έχω χτίσει τον Godzilla Buzz, όχι από το event club, τότε είχαμε ξεκινήσει την Greek Mafia. Νοσταλγία για είναι αυτή η club. Όχι. Όχι. Εντάξει, για να πούμε την αλήθεια, είχαμε μια άλλη Greek friend και εμένα μου είχε μια σκατά ιδέα στο μυαλό να ξεκινήσουμε πάλι. Δεν και αυτή η ίδια δεν είναι. Ναι, ίδια. Και είχαμε 450.000 τρόπια. 300. Ναι, 300.000. Γιάννη δεν είναι 300.000 κάτι, 350. Είναι ένα σεντάριο. Τώρα έβαλα σπίδα slow τώρα. Σοβαρά. Τι για Not there! γιατί αυτό. Τι πας να κάνεις εδώ πέρα? Πάμε εδώ μέσα. Α, θα του πάει, θα του δώσει την ήττα μου. Κάτσε, θα του κάνω τον... Κάνει το ult. Κάνε ult τώρα. Έπρεπε να κάνεις ulti. Λέω αν παίζεις Έλα, καλά εγώ δεν ξέρω τι νομίζω. λέω να παίζω, πρώτη φορά παίζω μαζί του. Εγώ νομίζω για να παίξεις καλά πρέπει να κάνεις το gadget και το ulti. Αλλά Παπαλείς όλα. αν είναι pro player αυτός που θέλει. Ulti, Γιάννη, όχι εκεί μέσα! Δεν ξέρω, δεν μπορεί να πάω άλλο. Ένα δευτερόλεπτο θέλαμε τώρα. Ίσως και να χάνω από εδώ, δεν με πειράζει, γιατί της Vivian είναι. Οπότε... Ναι, αλλά μην είναι μείον. Γιατί αν είναι μείον θα το έχει καταλάβει στα σίγουρα. Να παίξω με την Melody. Κάτσε, μπρο Γιάννη, να αγοράσω το κλαψιάρικο Melody. Όχι. Melody. Δεν ξέρω αν βγάζει αυτή screenshot να θυμάται το site. Τι κάνει μπρο. Σίγουρα άμα αγοράσω κάτι από εδώ θα το μειώσει, να το δοκιμάσω. Για να ξέρουμε. Δεν ξέρω. Θα το κάνω. Πόσα έχουμε? Τι θα αγοράσεις? Αυτό. Με τα fake. Ναι, τι θα αγοράσεις, κάτσε να δω. Κάτσε, πήγαινε στο Crafty. Αυτό που μόνο. Αυτό. ή Πέντε αυτό. random. Αυτό. Είμαστε Αυτό για να, σίγουροι. ναι. Μπες λίγο εκεί να κοιτάμε. Μην ξέρετε κι εσείς που βλέπετε το βίντεο, μην κάνετε το λάθος. Ναι. Όχι αυτό ρε. Μπες στο κλαμπ. Α, ναι. Θα δίκιο. μειωθούν. Όχι ακόμα, σε λίγο. Έχεις μια μπλοκ. Πήρα. Ένα μπλοκ. Α, αυτό έχουμε. Ένα ράνι. Δεν βλέπω να μειώνονται, αλλά Βγες κάτσε λίγο. να δω στο δικό σου το account, SpongeBob. Ωραία, 1360. Τώρα 1460. πόσο σου δείχνει ότι έχεις 800. Ωραία, πάμε ένα game και να δούμε τώρα πόσα θα σε δείχνει μετά. Να δω και σε μένα.
Νομίζω δεν τα μειώνει. Ωραία, αυτό είναι τέλειο. Τώρα είναι τι... 9.000 τέτοια coins για να πάρεις τον Blackton. Τι λέει ρε μπρο. No, ready. Γιατί ρε μπρο έχει τόση ώρα μπρο το a few moments later. A few moments later. 1 hour later. 2,000 years later. Μία αιωνιότητα later και είμαστε στο Brawl Stars. Γιάννη, κοίτα με να σου πω κάτι σοβαρό. Περίμενε, στον πρώτο τώρα. Γιάννη, περίμενε. English or Spanish? If you move, you are gay. You got a something below. Μα αν κουνηθείς και εσύ δεν θα έχεις. Δεν ξέρω. Αν βάλω πιν μετράει. Όχι. Μου έκλεισε το Brawl Stars. Μου έκλεισε το Brawl Stars. Και τώρα πας και κάνεις ένα... Όχι αυτό εγώ. Α, κατάλαβα γιατί ήσουν ακίνητος μπρο. Έπρεπε να κάνω... Δεν πρέπει να πεις κάτι μπρο. Ένας ένας κομμάτι να πάρω ultis. Και εγώ ulti θέλω. Γιατί θέλεις τον Freddy Fazbear. All. Τι κάνει μπρο, Γιάννη, κοίτα. Θα πεθάνω. Κοίτα, Δεν θα πεθάνω. τι ωραία που είναι Γιάννη, Είναι ωραίο να κοιτάς το φίλο σου και να πεθαίνει μπρο. Γιάννη, όχι. Έλα μία ώρα. Είμαι low και πώς. Με βάζει. Δεν τα πήρα μπρο. Μυρτ Μπέσιλτη. Είχε κοπεί το σήμα λίγο, δεν ξέρω βασικά. Σταματήσαμε το βίντεο επειδή κόπηκε το ίντερνετ νομίζω. Ή εγώ βγήκα εντελώς. Μου το έκλεισε και τώρα είμαστε ακόμα στο ίδιο. Προσπαθούμε να πάμε. Γιατί δεν περνάει πάνω από τείχους. Melody Bro έβγαλε ένα συμπέρασμα. Η Melody είναι άχρηστη. Δεν το ξέρεις. Ωραία, έχω πολλά από την club, 100 credits και τον Mue. Πάμε άλλο ένα play. Να μην παίξω όπως ένα εγώ. Εντάξει. Μην μπεις φαν. Γιατί? Μην μπεις. Με το funk είμαι καλός. Όχι, αν μπεις δεν θα πατήσεις play. Δεν θα βγω. Από μεσένα, να πούμε φανταστικό. Γιατί Καλά. δεν τους παίρνεις τσεφ. Να μην παίξω μπρο με το funk. Όχι. Γιατί έχεις βάλει αυτή τη μορφή? Γιατί έπαιζε κάποιος με τη τέτοια μορφή αλλά του κόλ. Λοιπόν, πόσα μείον είναι? Είναι αρκετά, πάμε να νικήσουμε, αλλά όχι πάμε. Έχεις άλλα... Α, να πάρω αυτό. Όποιο θες, άλλαξε. Η ομάδα μου. Όλη εγγραφή παιδιά και like και comment, ό,τι θέλετε μπρο. Εγγραφή το πιο σημαντικό από όλα και μετά όλα τα υπόλοιπα ας γίνουνε. Και αν θέλετε να μας κάνετε friends, Μπρο, ο άλλος λέει the nice shot. στείλτε το όνομά σας, γιατί κάποιες φορές δεν ξέρω αν είναι κάποιοι που Εκτός παίζουν. κι αν είστε παιχταράδες, μπρο, είστε σε 40.000 κάπα. Hello. Billy, δεν δάνει το δυναμάκι. Δυνάμει είναι καλό. Ναι, και λέγεται nice shot bro BS. Αν είσαι ο nice shot, εγώ είμαι ο Juan Carlos, ο Poco Carlos. Γιατί έχει βάλει αυτά τα πάση, είναι χάλια. Το ξέρω bro. Ξέρω εγώ, Και να πεις ότι είναι για flex, σιγά το flex bro. Δείχνεις ότι έχεις βάλει λεφτά. Οπότε πιο πολύ χαζό να σε περάσουν παρά flex. Γι' αυτό δεν το βάζω. Δεν θα είναι nice shot. Είναι και χάλια να το πω. Το πω φιγκαράκι θα το βάζα 100%. Ναι bro, γιατί άλλο να έχεις ένα αρχαίο ελληνικό περίεργο νόμισμα.
Νόμισμα είναι αυτό. Κάνει ναι. Γιάννη, εσύ κάτσε sneaky time τώρα, τι να σου πω για σένα. Γεια σας. 9, πρέπει να περιμένεις λίγο ρε φέρνει. Εντάξει εδώ. Θα μου ρίξει εδώ. Πάρτι. Είμαι κοντά σου χάρη. Έλα, σε παρακαλώ. Έλα. Μπρο και φαντάσου, τι θα μου κάνεις. Τι θα του κάνω. Δεν με. Ο Μέση νόμιζε ήταν δε. Όχι. Γιάννη! Μάρε λίγο να πάρω το ult. Έχει το καραμάρι, το καλαμάρι μπρο. Πήρες πάση. Όχι, δεν είναι στη πάση. Να βάλουμε είμαστε μείον. Είμαστε πολύ μείον. Κάτσε Γιάννη, έχεις 1000 powerpoints. Τι δεν σκέφτηκες να δεις αν ήταν μείον. Α, για να δω. Ό,τι χειρότερο, κάναμε quest. Καλά, δεν νομίζω πως θα δει το βίντεο. Καλά. Κάτσε μπρο, κάτσε να δω κάτι. Ναι, μην ανοίξω το free. Κάτσε Γιάννη, τι ήθελα να δω μπρο. Πάμε γρήγορα. Μισό, κάτι ήθελα να κοιτάξω. Όπα, θα το επάριζε το μόε γρήγορα. Ποιο να δω. Σάντι. Πάμε αν δεν game, δεν είχα τίποτε. Να παίξω με φανκ. Καλά. Το game. Θυμάσαι αν ήταν μείον κουτελάκι. Όχι. Ελπίζω να ήταν. Εσείς δεν σας μειώνει το παιχνίδι. Εγώ είχα χάσει κάποσα. Αλλά δεν θυμάμαι τόσα πολλά και από 260 ή 60 ήμουν 200 ακριβώς. Μπορεί να έχασα. Ξέρω εγώ, αλλά γιατί να φτάσω στο 200 ακριβώς. Παιδιά, το παλιό account του Γιάννη είχε 10.500 που τώρα χάθηκε. 10.300 είχε πάντως, το θυμάμαι. Αλλά τώρα με το χρόνο απλά χάνει κύπελα το game. Του χάνει κύπελα το account του. Δηλαδή εγώ που έχω ένα friend που έχει να μπει, είχα και μπορεί ακόμα έχω το account του, ένα παλιό account του ξαδέλφου μου. Δηλαδή, δεν ξέρω αν είχε 10.000, έχει φτάσει 5.000. Όχι, τόσα πολλά ρε μπρο. Τους Γιάννη είχε να παίξει από το 2018, άλλο αυτό. Όχι, Τι αλλά... θα γίνει, fight crow vs crow. Και θα πάμε εκεί. Πού πας Λίλη, πού πας μπρο. Ναι, κάνε advance, ξέρω που θα πάει, θα τη κοιμήσει. Θα τη κάνει English or Spanish. You lose your game. Όχι, θα με κάνει. Πήγε. Αν δεν φύγεις θα πεθάνεις. Ω, Γιάννη, το έφτιαξαν. Το emote του τέτοιου. Όντως, Ναι, ναι. Και στην επόμενη φορά θα κάνει, με update τι κάνουνε. Θα μιλάει κιόλας. Θα λέει wow, night to close. Αυτό που λέει και λέει, pumpkin. όχι, θα λέει αυτό που λέει και στο κανονικό. Buttery smooth moves. Θα όλα ζωντανέ. Ναι. Πώς ακόμα θες? Είμαι νευριασμένος βρε, είμαι full νευριασμένος. Έλα, θέλω να σφαχτούν οι άλλοι. Ο GXC Crow θέλω να σφαχτούν μπρο. Εγώ να φτιαχτεί αυτό το. Ναι ρε μπρο. Βοήθεια. Δεν βγάλει one shot. Εμένα. Ναι. Κάνε αυτό. Καλά, έχει τα χειρότερα emotion. Μην τυχώς βαράτε στο μήνυμα. Άντε, μπρο, γιατί δεν έχεις dislike και μην τον brawler που κάνει. Ήθελα να αλλάξει τα λενό. Ω, Γιάννη, κοίτα. Κεφάλι του φτάει. Όπα, start drop. Pop and chop. Τι νόμιζες? Ωραία, παιδιά. Να κλείσουμε το βίντεο. Να. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Μισό, έχω... Α, περίμενε. Γκρέτ. 150, ωραία. Γεια σας Αυτό ήταν το παιδιά, βίντεο για θα λέμε σήμερα. στο επόμενο βίντεο.